Γεια σας, λοιπόν, θα ήθελα πρωτού ξεκινήσει το βίντεο να πω ότι θα ήθελα να κάνετε μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου ένα subscribe και ένα like στο βίντεο του George Laz. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft και θα δείτε αρχικά λίγο πώς είναι το σκηνό. Είναι κάπως έτσι. Και κάτσε να ξαναφορέσω την πανοπλία γιατί είμαι στην τσίτα, με ρωτήσετε το γιατί. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε. Μισό λεπτό. Τέλεια. Έλα. Ωραία. Και όπως βλέπετε τώρα έχουμε εδώ πέρα τη γιγάντια τηλεόραση. Να πω ότι σχεδόν όλα είναι, όχι σχεδόν όλα, κάποια είναι από το Creative, δηλαδή μία και άλλη μία πανοπλία και κάποιες άλλες που θα συναντήσουμε όπως αυτή είναι εκεί κάτω είναι από το Creative. Αλλά όλο αυτό το σπίτι που βλέπετε τώρα το έχω φτιάξει εγώ, που θα δείτε μάλλον. Το απέναντι σπίτι είναι όλο από Creative και πάμε να σας ξαναγήσω. Και κατεβαίνουμε κάτω. Έχουμε, όπως σας είπα, άλλη μια πανοπλία εδώ. Πηδάς λίγο, ναι, πρέπει να το αλλάξω κάποια φορά. Είσαι εδώ πέρα, κοιτάς την θέα. Ένα γωνιακό καναπέ που δεν είναι γωνιακός, αλλά εντάξει, τώρα λεπτομέρειες. Άλλη μια πανοπλία εδώ και άλλη μία εδώ. Τώρα εδώ πέρα το πάτο μου ενδιαφέρει, αλλά λεπτομέρειες όπως είπαμε. Το κεφάλι του δράκου απ' έξω. Να το βάλουμε να ανοιγοκλίνει. Εδώ πέρα έχω μία ντουλάπα. Ναι, καλά θυμάμαι, έχω το πάνω έτσι μυστικά, έτσι ώστε αν βγουν αυτό εδώ πέρα να έχω. Στα βαρέλια δεν έχω τίποτα, μην σφιάσει τίποτα. Και εδώ πέρα έχω έτσι ουσιαστικά για να κρύβουμε και έτσι για να παίρνω φαγητά, που δεν έχω τώρα, αλλά λεπτομέρειες. Τώρα το βλέπετε αυτό το μόβ εκεί στην άκρη. Βασικά τώρα έχω άλλες δύο πανοπλίες, τις οποίες είναι πίσω από τη τηλεόρασή μου. Και έχω και εδώ το gaming PC μου που κάνω και καλά ότι παίζω Minecraft. Το Minecraft μέσα σε Minecraft. Και πάμε και στο κάτω και στον κάτω όροφο. Έβαλα εδώ μια κορνίζα. Εδώ πέρα να ανοίξουν δεν είναι καθόλου ωραία. Εδώ πέρα έχεις τη θέα και όταν θες πας στο τζάμι και τα κλείνεις αυτά τα δύο. Και μετά το ξανατοποθετείς. Άλλο λίγο για να φωτίζει εδώ. Ένα ρολόι. Εδώ πέρα το κόκκινο τραπέζι, και για όσους δεν ξέρουν, το κόκκινο είναι το από τα αγαπημένα μου χρώματα. Άλλη μια πανοπλία εδώ. Θα πάμε μετά εκεί. Εδώ πέρα ας πούμε είναι κουζίνα και εδώ πέρα πλένεις τα χέρια σου και εδώ πέρα τα φαγητά που έχω βάλει πάρα πολλά. Και αυτό δεν ξέρω γιατί το βάλα. Απλά το έβαλα έτσι. Αυτό το βάλα η ομορφιά και από κάτω να έχει αυτό. Λοιπόν, έχω εδώ πέρα και ένα καναπέ όπως σας έδειξα. Εδώ πέρα κάποτε είχε χώμα, το βλέπετε? Και το κάλυψα έτσι. Λοιπόν, και θα δείτε γιατί είχε χώμα. Βασικά θα σας δείξω στο τέλος. Όχι! Μια γρήγορη αλλαγή. Ελπίζω να μην είδε κανείς. Ναι. Και πάμε και σε αυτό το δωμάτιο έτσι κι αλλιώς.
Είσαστε έτοιμοι? 1, 2, 3. Έχουμε εδώ πέρα την πανοπλία μου, όπως σας είπα. 1, 2, 3. Αυτή είναι η καθημερινή μου. Φυσικά αυτή που φοράω είναι η καθημερινή μου. Αυτή τη φοράω, δεν τη φοράω βασικά έτσι για να κρύβομαι. Έχω ένα τσέστη εδώ που έχω λίγα φαγητά. Όπως είπα εδώ και εδώ, είναι λες και είναι οι πότες μου αυτοί. Έχω ένα κρυφό τσέστ που τώρα όσοι με βλέπουν δεν είναι κρυφό, αλλά δεν πειράζει. Ένα τέτοιο κουμπί για να ρυθμίσεις το clock ρολόι από εκεί. Εδώ πέρα έχουμε, εκεί πέρα που είμαι εγώ, θέμα κάτω, το βλέπετε αυτό το σπίτι? Αυτό εννοώ. Εδώ πέρα είναι όλο το village. Κάποιος είναι εκεί. Βλέπετε που είναι, περιμένετε. Βλέπετε που είναι ο κύκλος. Κάπου και κάποιος είναι, γιατί... Α, όχι, πράσινο είναι για... Οκ. Μήπως υπολογίζει κάποιον villager, δεν ξέρω. Α, μπορεί να υπολογίζει τα σπόνια που έχω βάλει. Για να έχω τελείως villager, επειδή φεύγουν. Και άλλο χώμα και το κάλυψα έτσι. Το χώμα αυτό δεν μπορούσα να το καλύψω, οπότε δεν θα δω στο μέλλον τι θα κάνω. Εσείς όσοι ξέρετε, πείτε μου κάτω στα σχόλια πώς θα το καλύψω αυτό εδώ. Και πάμε και στο εξωτερικό. Εδώ πέρα όπως βλέπετε είναι το δίθεν πισταριό, να το πω. Και μπαίνεις πάντα από εδώ. Δεν υπάρχει δηλαδή, δεν μπορείς να μπεις από κάπου αλλού. Δεν έχει normal πόρτα. Κατεβαίνεις, όχι πάλι! Γιατί τα σπάω όλα σήμερα. Δεν πειράζει, καλά είναι, δεν πειράζει μωρέ. Εδώ πέρα η πισινάρα μου. Κολυμπάω κάποιες φορές όταν ζεσταίνομαι. Λεπτομέρειες ότι δεν ζεσταίνεται ο χαρακτήρας στο Minecraft, αλλά δεν πειράζει. Εδώ πέρα έχω αυτά εδώ, ότι δίθεν είναι παράθυρα, παντζούρια. Και... στο καλό, συγγνώμη. Και εδώ πέρα έχω δύο κρυφά. Αυτό δεν είναι κρυφό, είναι κατά λάθος το έβαλα. Στο καλό. Αυτό είναι που έβαλα επικίδες. Την τύχη μου. Έχω άλλη μια πανοπλία. Και νομίζω... Πού είναι, εδώ είναι? Ναι. Έχω αυτό. Ρε φίλε, με έχει πάει... Πάρω αυτό, θα πάρω και αυτό για να το καλύψω. Και πάμε κάτω. Sorry. Απλά τα πρωινά έχω λίγο μπούκομα. Και έχω βασικά πρέπει να βρω. Βασικά δεν θα σας πω, περιμένετε λίγο και θα δείτε. Πας τέρμα κάτω εδώ πέρα και δεν βρίσκεις αυτό που θες. Χαχα, ήθελα να χάσετε λίγα χρόνια, λίγο λεπτά από τη ζωή σας. Εδώ πέρα έχεις το enchanting table, κάπως έτσι λέγεται. Ναι. Και από κάτω ακριβώς. Μοχλός. Τίποτα.
Και πίσω εδώ. Τέλεια. Εδώ πέρα είναι έτσι αυτό εδώ. Άλλος ένας χάρτης που μας δείχνει εκτός, δεν πειράζει. Μια μπαναβή ακόμα. Άλλη μία, το πραγματάκι μου. Εδώ πέρα το chest. Αυτό εδώ πέρα. Η κουζίνα μου, η πανοπλία μου. Ναι. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, σήμερα. Σας έδειχνα τη βάση μου. Αν θέλετε και άλλα έτσι βίντεο, γράψτε το μου κάτω στα σχόλια. Και αυτά από μένα σήμερα. Να με δείτε άλλη μια τελευταία φορά. Και αν θελήσετε να παίξω και one block, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Bye!